Μου σηκώθηκε. Και τότε γιατί πήγες πίσω γλέντι, είναι πίσω να μου το καρφώσεις. Να μαλάκα, πάρ' τα μωρή λούξερα ψολάρα. Ατσγκόλιο τα ραβόνια. Θέλω σκορδόψωμα, φέρτε μου σκορδόψωμα. Σκορδόψωμα! Πού πας, θέλω να μείνω εδώ τα χέρια σου, σε παρακαλώ. Ναι, εγώ έκλασα. Πω, έγινα μου από την πόχα σου, λέω. Ξανάκλασα. Λοιπόν, ξανακλάσε κολόπεδο και θα σε σκιώ στο κολάντερο. Εμένα. Τι, το κολάντερο! Α, πόσο μεγάλη την έχεις, να είναι τόση, λυπή σου, Δείξε μου το σουφρί σου τώρα. Για να δούμε τι παίζει εδώ. Σε ενοχλεί μήπως το κουκουμπίνι στη μέση? Τι είναι να εφαρμόσουμε αυτό στο μικρό? Όχι, αλλά λέω να τον ξεσκατήσουμε. Ουα, έφαγα κάτι βρώμικα χθες. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο. Αν ξανατραγουδήσεις, θα υποστείς κυρώσεις. Αμάν, μην κλαίνεις. Φίλε, έχω δει σκάτα και σκάτα. Αλλά θα για αυτά κανένα. Μπορεί και καλύτερα. Η πούτσα μου τρυπά γιαούρτι με τη μία. Αν μου βάλεις 50 λεπτά στον κόλλο μου, μπορεί να και να ειδήσει. Το βρήκες.